Ακούτε ένα podcast του Ιδρύματος Βασίλη και Ελίζας Γουλανδρή. Μια ηχητική κατάδυση στον μαγευτικό κόσμο της τέχνης. Η νέα σειρά επεισοδίων είναι αφιερωμένη στην έκθεση «Από τον Μονέ στον Warhol». 3 γενιές, μια συλλογή, ένα ταξίδι στην εξέλιξη της μοντέρνας τέχνης που διοργανώνει το Ίδρυμα στο Μουσείο του στην Αθήνα από τις 6 Δεκεμβρίου 2025 έως τις 11 Απριλίου 2026. Ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος θα τελειώσει και θα αφήσει πίσω του εκατομμύρια θύματα. Βομβαρδισμένες πόλεις, φτώχεια. Οι κοινωνίες διαλυμένες μετά από μια περίοδο καταστροφής, φόβου, απολειών, έχουν ανάγκη και την τέχνη. Για να προσπαθήσουν να επουλώσουν το τραύμα, για να εκφράσουν όσα δεν μπορούν να υποθούν με λόγια, αλλά και για να αναζητήσουν το φως και μια νέα ταυτότητα. Στα χρόνια αμέσως μετά τον πόλεμο, οι άνθρωποι που επέζησαν έχουν μια τεράστια ανάγκη να πάρουν τις ζωές τους πίσω. Η επιμελήτρια της έκθεσης Μαρία Κουτσομάλη μας δίνει το πλαίσιο. Η ιστορία της τέχνης είναι βαθιά συνδεδεμένη με την ιστορία την ίδια και η Νέα Υόρκη θα γίνει το επόμενο μεγάλο κέντρο της δημιουργίας για διάφορους λόγους. Ο πρώτος έχει όντως να κάνει με όλους αυτούς τους Ευρωπαίους καλλιτέχνες που θα φύγουν από την Ευρώπη, είτε επειδή το έργο τους θεωρείται εκφυλισμένη τέχνη από τους Γερμανούς, είτε επειδή είναι εβραϊκής καταγωγής, είτε επειδή πολιτικά είναι είτε κομμουνιστές είτε αναρχικοί. Στην Αμερική όμως παράλληλα υπάρχει και μια ολόκληρη γενιά που επιθυμεί να ανεξαρτητοποιηθεί από τις ευρωπαϊκές επιρροές. Γιατί ως τώρα ο κανόνας είναι ότι ό,τι είναι από την Ευρώπη είναι άξιο προσοχής. Και εκεί όλα αυτά τα παιδιά θα βοηθηθούν πολύ από το New Deal του Προέδρου Ρούσβελτ. Γιατί θα ενταχθούν σε διάφορα προγράμματα δημιουργίας τη δεκαετία του 30 και προοδευτικά τη δεκαετία του 40 μπορούν να δημιουργήσουν ελεύθερα αφηρημένη τέχνη. Δεν είναι τα πράγματα εύκολα για εκείνους, όπως ακριβώς όλοι οι πρωτοπόροι θα υποφέρουν και κάπως έτσι δημιουργείται ο αφαιρετικός εξπρεσιονισμός, ο οποίος θα έχει μεταξύ άλλων μεγάλο αντιπρόσωπο τον William de Kooning. Μεταξύ των εξπρεσιονιστών που έχουμε στην έκθεση της πρώτης γενιάς έχουμε βέβαια τον Edvard Munch, ο οποίος έρχεται και απλά εντάσσει μέσα στην τέχνη την ερωτική ζωή του, τις ανησυχίες του για το θάνατο, τις ανησυχίες του για την αρρώστια. Έχουμε τον Emil Nolde, έχουμε τον Lionel Feininger, έχουμε βέβαια επίσης τον Βασίλη Καντίνσκι στην προαφαιρετική του περίοδο. Αλλά βλέπουμε ότι η τέχνη, επειδή μεταλλάσσεται όλη την ώρα και πηγάζει σε κάτι που υπάρχει για να ανανεωθεί, ο εξπρεσιονισμός στην Αμερική γίνεται αφαιρετικός. Και αυτό θα είναι μάλιστα ένα όπλο πολιτικό στην πολύ παραστατική τέχνη που έχει πλέον φύγει τελείως από τις πρωτοπορίες των Ρώσων όπως ο Μάλεβιτς και έχει γίνει μια φασιστική τέχνη η οποία έχει πηγάσει περισσότερο στην τέχνη της Γερμανίας και της Ιταλίας αυτής της εποχής από ότι από τον σουπρεματισμό. Η Αμερική απαντάει με τους αφαιρετικούς και δηλώνοντας ότι αυτή η τέχνη είναι η τέχνη του πολιτισμού. Όλοι αυτοί οι νέοι καλλιτέχνες, κάνοντας αυτή την τέχνη, μην ξεχνάμε ότι είναι πάρα πολύ καλοί ζωγράφοι, παραστατικοί. Όλοι ξεκινούν με παραστατικότητα και έχουν κάνει πολύ σημαντικά έργα. Αλλά αρνούνται πλέον τη φιγούρα, γιατί δεν θέλουν να εκφράσουν κάτι το οποίο ο άλλος να αναγνωρίζει. Θέλουν να δώσουν τον πρώτο ρόλο στη σκέψη και στην επαφή που θα έχεις πλέον άμεσα με το έργο τέχνης. Και γι' αυτό δεν μπορείς με τίποτα να καταλάβεις ένα τέτοιο έργο εάν δεν βρίσκεσαι απέναντί του. Ένα τεράστιο προσόν είναι ότι κάθε φορά που τα βλέπεις, εάν αφεθείς πραγματικά στην ιδέα να τα κοιτάξεις και να τα προσέξεις, αυτό που σκέφτεσαι είναι πάντα κάτι διαφορετικό και η εμπειρία της τέχνης ανανεώνεται διαρκώς. Η Μαρία Κουτσομάλη μου εξηγεί.
ήταν ίσως και αντικείμενο πολιτικής, πολύ ευρύτερης από την ίδια την τέχνη. Και αυτό το βλέπουμε πολύ ξεκάθαρα για το πότε τελικά κατέφτασε ο αφαιρετικός εξπρεσιονισμός στην Ευρώπη. Κατέφτασε με πάνω από 20 χρόνια καθυστέρηση. Τον πρώτο Πόλοκ, το κέντρο Πομπιντού στο Παρίσι, που σήμερα είναι ιδιαίτερα περήφανο που το έχει, είναι το 79. Καταφθάνουν πάρα πολύ αργά, γιατί οι Ευρωπαίοι αντίθετα θεωρούν ότι είναι κατώτεροι των Ευρωπαίων. Σήμερα, δόξα τω Θεώ, αυτό έχει αλλάξει ριζικά και δεν αρκείται η τέχνη μόνο στην Ευρώπη και στην Αμερική. Βλέπουμε πάρα πολλούς αξιόλογους καλλιτέχνες να προέρχονται από την Νότια Αμερική, από την Αφρική, από την Ασία και υπάρχει αυτή η δημοκρατία πλέον, η βαθιά δημοκρατία στην κάλυψη όλων αυτών των στυλ, όλων αυτών των νέων καλλιτεχνών που έρχονται. Ο ρόλος που θα παίξει ο αφαιρετικός εξπρεσιονισμός στην εξέλιξη της σύγχρονης τέχνης είναι πολύ σημαντικός. Μιλάμε για γίγαντες μέσα σε αυτό το κίνημα. Είναι ο Πόλοκ, είναι ο Κλάιν, είναι ο Ρόθκο, είναι ο Ντε Κούνινγκ. Εδώ υπάρχει δυσκολία ότι δεν θεωρούν ότι ανήκουν σε ένα κίνημα. Και αυτό ίσως το κάνει λίγο πιο δύσκολο για να καταλάβει κανείς τι έρχεται και φέρνει το καινούριο ο καθένας. Γιατί είναι πολύ επικίνδυνο να τους βλέπουμε ως αφαιρετικούς και να θεωρούμε ότι ο καθένας θέλει ουσιαστικά να σκοτώσει την προοπτική και είναι μόνο αυτή η αποστολή τους. Καθόλου. Αφήνουμε λίγο το νήμα της ιστορίας και πάμε σε έναν καλλιτέχνη που, όπως ο Πικάσο, δεν μπαίνει σε κινήματα. Ένας δεύτερος εξωγήινος που έργο του φιλοξενεί η έκθεση είναι ο Αμεντέο Μοντιλιάνι. Ο Μοντιλιάνι θέλει να είναι γλύπτης, αλλά πάσχει από φυματίωση, είχε πολύ δύσκολα παιδικά χρόνια με πολλές αρρώστιες. Όταν καταφθάνει στο Παρίσι είναι άφραγκος. Το αλκοόλ, τα ναρκωτικά δεν βοηθάνε στην όλη κατάσταση και το 1914 όταν καταλαβαίνει πλέον ότι δεν μπορεί να σμιλεύει την πέτρα, δεν μπορεί να αναπνέει τις σκόνες γιατί γίνεται πιο σοβαρή η κατάσταση της υγείας του, επιστρέφει στη ζωγραφική και μας παρουσιάζει μια σειρά από γυμνά και πορτρέτα που ο καθένας μπορεί να αναγνωρίσει την υπογραφή πίσω. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί αυτοί οι καλλιτέχνες δίνουν κατά κάποιο τρόπο την καρδιά τους πάνω σε ένα πιάτο και μας λένε αυτή είναι η καρδιά μου, αυτός είναι ο κόσμος μου, αγαπήστε με. Ο ζωγράφος Ανδρέας Κοντέλης μου μιλά για το έργο του Μοντιλιάνι, αλλά και για τον Ντε Κούνινγκ της συλλογής. Αυτό το υπέροχο κεφάλι του Μοντιλιάνι. Αυτά τώρα δεν θα μπορούσαν να προκύψουν χωρίς την τέχνη της Αφρικής, του Νίγηρα και όλα αυτά. Και γενικότερα τέχνη των λαών που ήταν στο Μουσείο Ανθρωπολογίας του Παρισιού, που τότε άνοιξε και όλη αυτή, αλλά και στην ισοή έργων που ήταν σε ιδιωτικές συλλογές και πολλοί είχαν και δυνατότητα να αποκτήσουν ή να έχουν στο εργαστήριό τους. Αλλά αυτό, ενώ παίρνει δάνεια, είναι εντυπωσιακό πώς τα αξιοποιεί. Και βέβαια με τι υπέροχο τρόπο αξιοποιεί τη βάση του έργου, γιατί από κάτω υπάρχει μια βάση. Μοιάζει σαν είναι τυπωμένο χαρτί έγχρωμο, φαίνεται και μια μπορντούρα και με τι τρόπο το αξιοποιεί, γιατί τεχνικά η ζωγραφική είναι η αξιοποίηση του υποβάθρου. Δηλαδή τι έχεις από κάτω και τι βάζεις από πάνω. Δηλαδή και η βυζαντινή γεωγραφία, όλο αυτό είναι. Ακόμη και στο Ντε Κούνινγκ αυτό το πράγμα κάνει. Δηλαδή πώς έρχεται, τι επικαλύπτει τι. Είναι υπέροχος ο τρόπος δηλαδή, που αυτό το κεφάλι ορθώνεται με αυτή την περηφάνεια και την αξιοπρέπεια. Το Ντε Κούνινγκ είναι αγαπημένος μου και αυτό είναι ένα έργο της ύστερης περίοδου του, δηλαδή της τελευταίας πενταετίας από ό,τι βλέπω. Ναι.
6-7-8 χρόνια πριν φύγει, όπου είχε οδηγήσει τη δουλειά του σε αυτή την αρμονία, η οποία υποκρύπτει εντάσεις, κόντρες. Και αυτό είναι ένα ερώτημα, δηλαδή, αν για έναν ζωγράφο που υπήρξε μαχητής, δηλαδή έκανε επιθετική ζωγραφική, δηλαδή επιδραστικά επιθετική ζωγραφική και ευαίσθητη φυσικά, αλλά η χειρονομία του είχε πολεμικότητα. Η πολεμικότητα επιχειρεί τώρα να τη διατηρεί με τον τρόπο που οι καμπύλες συγκρούονται η μία με την άλλη ή δέχονται η μία την άλλη. Δηλαδή είναι σαν η θεληματική επιδραστική χειρονομία να δίνει τη θέση της σε μία ήπια επίδραση. Δηλαδή σε έναν τρόπο ο οποίος δεν είναι επιθετικός, συνεχίζει να είναι επιδραστικός, συνεχίζει δηλαδή να παίζει με τις αντιθέσεις, δηλαδή να είναι μία εικόνα αυτού που είναι ο κόσμος, δηλαδή μια σύνθεση ανατροπών, αντιθέσεων κτλ. Αλλά με ένα γλυκό τρόπο. Οι καλλιτέχνες που μας μίλησαν για τα έργα της έκθεσης έφεραν ο καθένας τη δική του ματιά, τη δική του θέση, τον τρόπο με τον οποίο βλέπουν τα πράγματα. Ο ζωγράφος και σκηνογράφος της έκθεσης, Ανδρέας Γεωργιάδης, θα σταθεί σε κάποια έργα που δείχνουν το Παρίσι και τον συγκινούν ιδιαίτερα. Θα μιλήσω πρώτα για τον Maximilien Lus που έχει ζωγραφίσει το Quai de l'École Paris le Soir το 1889. Τι βλέπουμε από ψηλά το Σικουάνα, έχει δύσει ο ήλιος, είμαστε στο αυτό το Blue Hour και έχουν ήδη ανάψει τα πολλά φώτα. Φανταστείτε τώρα ένα Παρίσι όπου έχει τελειώσει όλη την ανακαίνιση ο Οσμάν, έχουν γίνει τα μεγάλα βουλεβάρτα, έχουν μπει όλα αυτά τα φώτα όπου ουσιαστικά δίνουν το όνομα στο Παρίσι, την πόλη των φώτων, και ανάβουν και δίνουν μια μαγική ατμόσφαιρα, μια πολύ γιορτινή ατμόσφαιρα στον κόσμο, όπου ουσιαστικά δείχνουν ότι όλα θα πάνε καλά, όλα θα είναι πολύ πιο όμορφα, όλα είναι πιο αισιόδοξα. Ένα ακόμα έργο του Louis Anguetin που είναι η Οδός του Κλισί, έργο του 1887, είναι από τα αγαπημένα μου στην έκθεση, όπου βλέπουμε ένα μεγάλο δρόμο, η μέρα είναι σχεδόν νύχτα, δηλαδή υπάρχει όλο αυτό το μπλε σχεδόν μαύρο της μέρας που έχει ήδη φύγει. Έχει δώσει τη θέση το φως του ηλιακού στα φανάρια τα μεγάλα, τα οποία λούζουν τους δρόμους. Κόσμος περνάει, είναι ο δρόμος βρεγμένος από βροχή, κυρίες και κύριοι με πολύ ωραία ρούχα, μαζί με ανθρώπους που έχουν βγει στο δρόμο να μαζέψουν τα ζαμπόν που είναι κρεμασμένα στα μπακάλικα γιατί κλείνουν για βράδυ, γυναίκες όπου έχουν δεμένα τα μωρά τους στην πλάτη, πάνε για ψώνια, και όλο αυτό δείχνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή στην καθημερινότητα. Ταυτόχρονα όμως δείχνει και μια μεγάλη αλλαγή στη θεματολογία. Κάτι τόσο απλό και ενδεχομένως για τους ακαδημαϊκούς τετριμένο, πλέον γίνεται θέμα ζωγραφικής. Ένα ακόμα έργο του Anguetin που παρουσιάζει το καμπαρέ του Aristide Briand, εσωτερικό αυτή τη φορά, έργο πάλι της ίδιας περίοδου, 1886-87, μας δείχνει παρέα καλλιτεχνών που τρώνε, πίνουν, καπνίζουν, τα κορίτσια περιφέρονται στα τραπέζια, μια ατμόσφαιρα μεγάλης χαράς, ευδαιμονίας και πολύ πολύ έντονης διασκέδασης, που είναι όντως ένα από τα στοιχεία που δίνει αυτή η γαλλική μεγαλούπολη στον επισκέπτη της. Αυτή την ατμόσφαιρα του κοσμικού Παρισιού, του Παρισιού όπου τη νύχτα μεταμορφώνεται σε ένα απίθανο πάρτι, σε ένα ναό διασκέδασης, με τα καμπαρέ, με τις εχορεύτριες, με το ποτό, με τα τσιγάρα, με όλο αυτό το κέφι για ζωή, το αποτυπώνει και βεβαίως ο Henri de Toulouse-Lautrec, και έχουμε δύο έργα όπου το αναπαριστούν σε αυτή την έκθεση με το δικό του μοναδικό τρόπο. Η ζωγράφος Λίδα Κοντογιαννοπούλου μου μιλάει για τον Πολ Σεριζιέ και τους συνειρμούς που της προκαλεί το έργο του. Είναι ένας ζωγράφος ο οποίος έζησε στη Βρετάνη και ήρθε σε επαφή με τον Γκογκέν, ο οποίος τον ενθάρρυνε πάρα πολύ να ζωγραφίσει έργα σαν το Φυλαχτό, έτσι κάπως με
πιο μεγάλες και πλακάτιες επιφάνειες. Είναι ένας ζωγράφος ο οποίος έκανε τα σκίτσα έξω από το εργαστήριό του και τα ολοκλήρωνε μέσα στο εργαστήριο. Του άρεσε πάρα πολύ το τοπίο και η απομόνωση της Βρετάνης και εδώ πέρα στο έργο αυτό βλέπουμε κάποιους χωρικούς και οι γυναίκες είναι ντυμένες με αυτές τις φορεσιές της Βρετάνης που μόλις τις βλέπει κανείς κατευθείαν σκέφτεται τα έργα του Γκογκέν. Εδώ πέρα οι χωρικοί λοιπόν, άντρες και γυναίκες, στολίζουν τους τοίχους του χωριού με λουλούδια. Είναι μια θρησκευτική τελετή που συνδέεται με την ημέρα των ευχαριστειών. Υπάρχει μια κατάνοιξη και μια ηρεμία στο έργο. Και στο πρώτο πλάνο υπάρχει ένα παιδάκι που παίζει με τα πέταλα των λουλουδιών που είναι μέσα σε ένα καλάθι. Το βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρον και αυτό το έργο, καθώς και άλλα έργα που έψαξα να βρω του Σεριζιέ. Και επειδή στο σπίτι έχω ένα σχέδιο του Νίκου του Δραγούμη, που ήταν ένας Έλληνας ζωγράφος που και αυτός πήγε στην Ακαδημία Ζουλιέν και τα ίδια χρόνια περίπου που πήγαν και αυτοί εδώ οι ζωγράφοι να μπει, είδα ότι υπήρχε μια σύνδεση. Δηλαδή το σχέδιο που έχω εγώ στο σπίτι δείχνει μια γυναίκα ντυμένη με μια παραδοσιακή φορεσιά, έχει και αυτή τονισμένα τα περιγράμματα. Βρήκα ότι υπήρχε μεγάλη συνάφεια και ψάχνοντας είδα ότι και αυτός είχε περιπλανηθεί αρκετά στη Γαλλία και στα Πυρηναία και είχε ζωγραφίσει πάρα πολύ τη γαλλική εξοχή και με φιγούρες καμιά φορά μέσα και βρήκα ότι έχει μια μεγάλη συνάφεια με τους να μπει με αυτούς τους πιο συγκρατημένους, όχι με τον Μπονάρ και τον Βιγιάρ, ο Νίκος ο Δραγούμης, που ήταν ένας Έλληνας ζωγράφος, ο οποίος όμως έζησε πολύ στη Γαλλία και είχε έτσι μια δύσκολη ζωή. Έργα που απεικονίζουν κονσέρβες με σούπες. Celebrities της εποχής. Αισθητική κόμιξ. Η pop art κάνει τέχνη το μαζικό, το λαϊκό, το καθημερινό. Η Μαρία Κουτσομάλη πιάνει το νήμα από εκεί που το έχουμε αφήσει. Στο Παρίσι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν υπάρχει γκαλερί που να μην εκθέτει αφηρημένη τέχνη. Και βέβαια, όπως είναι πάντα αναμενόμενο, υπάρχουν νέοι καλλιτέχνες που έρχονται και λένε εμείς θέλουμε να αλλάξουμε τα δεδομένα, αυτό που λειτουργεί, που είναι δημοφιλές. Παράλληλα, αυτό συμβαίνει και στην Αμερική και στην Μεγάλη Βρετανία. Και η παραστατικότητα, από εκεί που είχε γίνει ντεμοντέ με όλους τους κυβιστές, σουρεαλιστές, ντανταϊστές, επανέρχεται με πολύ μεγάλη δύναμη. Και η καθημερινότητα επιστρέφει με πολύ μεγάλη δύναμη. Και όλες οι λεπτομέρειες της καθημερινότητας, τα πιο ωραία όπως και τα πιο πρακτικά. Αυτό παράλληλα θα φανεί στην Γαλλία με ένα κίνημα πάλι πολύ οργανωμένο, γιατί θα υπάρξει μανιφέστο, θα υπάρξει συγκέντρωση αυτών των καλλιτεχνών που θα ονομαστεί νέος ρεαλισμός και ακριβώς την ίδια περίοδο θα επιχειρήσει να παρουσιαστεί στην Αμερική και μερικοί έμποροι τέχνης θα καταλάβουν τη σημασία αυτής της τέχνης και θα ονομάσουν New Realism μία σειρά από έργα Αμερικάνων. Βέβαια αυτό το New Realism η λέξη δεν φαίνεται πολύ πιασάρικη και γι' αυτό θα επικρατήσει η Pop Art. Η Pop Art λοιπόν είναι καθαρά μία δημιουργία εμπόρων τέχνης. Οι καλλιτέχνες που ανήκουν σε αυτό το κίνημα, ο Jasper Jones, ο Roy Lichtenstein, ο Warhol, κανένας δεν θα αναγνωρίσει αυτή τη λέξη pop, που δεν σημαίνει ουσιαστικά τίποτα. Έχουν βέβαια όμως όλοι το κοινό ότι εντάσσουν πλέον μία άλλη πλευρά της ζωής μας μέσα στην τέχνη, είναι ό,τι έχει να κάνει με την εμπορικότητα. Ο Warhol βέβαια θα είναι ο μεγάλος που θα τα κάνει πολύ συνειδητά αυτά τα πράγματα. Ο Roy Lichtenstein
έχει μία λίγο διαφορετική λογική. Αυτό που θέλει να κάνει είναι να κάνει αναφορά σε ό,τι έχει γίνει προηγουμένως, είτε αυτό έχει να κάνει με έργα του Μονέ, με του Πικάσο, αλλά ακόμα και νωρίτερα, αλλά όλα να τα εντάξει μέσα στη δική του εικόνα για τη μοντέρνα τέχνη. Και γι' αυτό πάντα χρησιμοποιεί συγκεκριμένα φίλτρα, τα Band-Aid dots, συγκεκριμένα χρώματα. Για μια πολύ μεγάλη περίοδο χρησιμοποιεί μόνο τα βασικά χρώματα. Ο Warhol έχει μια διαφορετική σκέψη, είναι ότι όλα μπορούν να γίνουν τέχνη. Εν ολίγης, η τέχνη πάβει να υπάρχει εφόσον είναι όλα τέχνη. Όμως ο Warhol, επειδή αγαπάει βαθιά την ανθρωπότητα, θα ασχοληθεί πολύ με το πορτρέτο. Μέσα από μια δική του τεχνική που είναι βασισμένη πάνω σε φωτογραφίες Polaroid που τραβάει ο ίδιος. Και από αυτή την μηχανή θα περάσουν δεκάδες σημαντικοί άνθρωποι, όπως 30 χρόνια πριν είχαν περάσει μπροστά στο φακό του Man Ray. Και έτσι θα γίνει ο σημαντικότερος καλλιτέχνης για τα πορτρέτα στη δεκαετία του 60 και του 70. Υπάρχουν βέβαια αυτοί που παραγγέλνουν το πορτρέτο τους, γιατί είναι πλέον αναφορά του να έχει το πορτρέτο σου από τον Warhol. Υπάρχουν και αυτοί που θέλει να κάνει ο ίδιος ο Warhol για να αναδείξει τις αναφορές του. Μεταξύ αυτών βέβαια είναι και ο Man Ray, τον οποίο θαυμάζει απεριόριστα, αλλά όπως όλα τα μοντέλα που έχει κανείς, ναι μεν τον θαυμάζει και τον υπεραγαπάει, αλλά θέλει να τον ξεπεράσει. Συμβολίζει η pop art το τέλος των ιδεολογιών, των ιδανικών, των κινημάτων? Ρωτάω τον Ανδρέα Γεωργιάδη. Η pop art δείχνει με έναν τρόπο το τέλος των κινημάτων, αν και δεν πιστεύω ότι τελειώνουν τα κινήματα, γιατί είμαστε πολύ νωρίς ακόμα για να το πούμε. Όμως σίγουρα η pop art φέρνει κάτι εντελώς καινούριο. Και το οποίο τι είναι? Για πρώτη φορά βλέπουμε το ότι στην ιστορία της τέχνης το μοναδικό έργο δεν είναι αυτό που μετράει. Μπορεί να γίνει λοιπόν μια λιθογραφία σε 100 αντίτυπα και να είναι το ίδιο σημαντικά και τα 100. Άρα δεν είναι τόσο το ίδιο το αποτέλεσμα, είναι περισσότερο το αποτέλεσμα της τέχνης και λιγότερο το αντίτυπο το οποίο μπορεί να έχεις στα χέρια σου. Άρα αυτή η βιρτουοζιτέ που ενδεχομένως είχε πολύ μεγάλη σημασία, το πινέλο του Μάστορα ζωγράφου, όταν μιλούσαμε για τον Βερονέζε, για τον Τισιάνο ή για τον Καραβάτζο, εδώ έχει πάει αλλού. Και αυτό είναι ήδη ένα πολύ πυκνό σχόλιο πολιτικό και για την κοινωνία αλλά και για τον καπιταλισμό. Η Μαρία Κουτσομάλη μας μιλάει για ένα έργο του Lichtenstein που συνδέει την pop art με τα προηγούμενα κινήματα. Ένα έργο του Roy Lichtenstein που ονομάζεται Portrait Triptych, το οποίο απεικονίζει μία γυναίκα σε 3 φάσεις. Η πρώτη είναι μία καθαρά pop απεικόνιση μιας όμορφης γυναίκας, η οποία πλέον τηρεί όλους τους κανόνες του κιανού, αυτού του ιδανικού όμορφου μοντέλου. Στη συνέχεια αυτή η γυναίκα μετατρέπεται σε κυβιστικό μοντέλο και βλέπουμε πως όλα γίνονται γωνίες, οι σκιές εξαφανίζονται και μετά μετατρέπεται σε ένα έργο που φαίνεται επηρεασμένο από τον Mondrian ή από τον Van Doesburg, που είναι καθαρά απλή αφαίρεση. Και ο Lichtenstein, κάνοντας αυτό, κάνει μία διπλή αναφορά. Η πρώτη αναφορά είναι ο θαυμασμός. Τους θαυμάζει αυτούς τους καλλιτέχνες που τόλμησαν να κάνουν αυτή την ριζική αλλαγή στην τέχνη. Αλλά επίσης δείχνει ότι οι νέοι έχουν ακόμα πάρα πολλά να πούν και να προσφέρουν. Είναι δυνατόν να τελειώσει ζωγραφική? Ο ζωγράφος Γιώργος Ρόρης μας μιλά για τον Σαμ Ζαφράν. Για χρόνια που έμεινα στη Γαλλία δεν είχα καταφέρει να δω μια έκθεση του Ζαφράν. Και μία φορά σε ένα ταξίδι που είχα κάνει, πέφτει το μάτι μου σε μια μικρούλα αφίσα που έγραφε έκθεση της Σαμ Ζαφράν στο Μουσείο της Ρομαντικής Ζωής. Έτσι λέγεται. Μου το λέω την άλλη, αύριο θα έρθω να τη δω. Πάω, τη βλέπω και εντάξει, ήταν μια σημαντική εμπειρία, γιατί είδα
από κοντά και για πρώτη φορά πολλά έργα. Ο Ζαφράν δεν έχει πολλές θεματικές. Μία από αυτές που ένα έργο θα είναι και στην έκθεση και θα είναι και μάλιστα και μεγάλο έργο, είχε βρει ένα τυπογραφείο, υπόγειο. Το τυπογραφείο Μπελίνι λεγόταν και ζωγραφίζει αυτό το χώρο, το τυπογραφείο. Ζωγραφίζει ένα εσωτερικό με το ξηρό του παστέλ. Είχε πάρει τις μεγάλες τους πάγκους του, γιατί το παστέλ δεν ζωγραφίζεται όρθιο, ζωγραφίζεται πλαγιαστό για να μην τρέχει, να μην πέφτει, να στέκει πάνω στο χαρτί. Και δίπλα σου έχεις τις αποχρώσεις. Δεν ζωγραφίζεις στο παστέλ όπως την ελαιογραφία που έχεις, ας πούμε, 10 χρώματα στην παλέτα και με αυτά θα φτιάξεις όλες τις αποχρώσεις. Εκεί χρειάζεσαι την τάδε απόχρωση. Έχεις θαλασσί, λίγο πιο άσπρο θαλασσί, ακόμη πιο άσπρο θαλασσί, λίγο πιο πράσινο θαλασσί, ακόμη πιο πράσινο θαλασσί, ακόμη πιο πράσινο θαλασσί, μπλε πράσινο, μπλε πετρόλ, μπλε, δηλαδή μπορεί να έχεις, ας πούμε, 40 αποχρώσεις του μπλε και άλλες 40 κυτρινοπές. Δεν μπορείς να κάνεις πολλές, δηλαδή να πεις ότι παίρνω 3-4 χρώματα, τα ανακατεύω στην παλέτα μου και το βάζω. Όχι, εκεί πάνω θα πω, τις χρειάζεσαι αποχρώσεις. Αυτός λοιπόν είχε κασετίνες και ζωγραφίζει και τα υλικά του. Δηλαδή με το παστέλ απεικονίζει τα παστέλ που ήταν εκεί. Θα μου πεις δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί δεν θα πετύχεις αυτό που βλέπεις μπροστά σου, να το καταλάβουμε καλύτερα. Μία ντομάτα για έναν άνθρωπο, τι είναι κόκκινη. Για έναν ζωγράφο δεν είναι απλώς κόκκινη. Είναι πάρα πολλά χρώματα. Γιατί έχει σκιά, έχει φως. Λόγω της ιδιότητάς της έχει αντανακλάσεις, γιατί γυαλίζει. Αντανακλά τι? Το χρώμα του δωματίου στο οποίο βρίσκεται πάνω της. Έχει αντανακλάσεις από το πιάτο ή του φρουτιέρα, ξέρω εγώ, που βρίσκεται. Με κυμολία κίτρινη κάπου την έχουμε αφήσει. Δεν μπορούμε να το ζωγραφίσουμε ποτέ με το ίδιο κίτρινο. Δεν θα φανεί πιστικό. Γιατί αυτό είναι πια ένα αντικείμενο που δέχεται φως και κάνει σκιά. Μετά θα έχει κι άλλο ένα πολύ ωραίο έργο, γιατί μετά το άλλο μεγάλο θέμα ζωγράφισε τις σκάλες των γαλλικών πολυκατοικιών, τις παλιές που έχουν κουπαστεί, είναι συνήθως ξύλινες. Όσοι έχουμε ζήσει εκεί, σίγουρα θα έχουμε κάποιο εμπειρία να ανεβαίνουμε στον 5ο ή στον 7ο που ήταν το μικρό δωματιάκι που μέναμε. Και το τελευταίο είναι το δικό του ατελιέ πια, όπου ήταν λίγο έξω από το πόλη και στο οποίο μέσα είχε φυτέψει ένα φυτό το οποίο λέγεται φιλόδεντρο και το οποίο αναπτύσσεται και είχε κάνει το ατελιέ του μάλλον μια ζούγκλα. Αυτό όμως του έδωσε την ευκαιρία να φτιάξει κάποια πάρα πολύ όμορφα έργα με ακουαρέλα αυτή τη φορά. Και η τελευταία του έκθεση πριν πεθάνει ήταν ακριβώς με αυτά και πιστεύω ότι και το έργο που θα δούμε αγοράστηκε από αυτή την έκθεση. Βλέποντας την έκθεση, αναρωτιέμαι τι κάνει έναν ζωγράφο που έζησε και δημιούργησε 80, 100, 150 χρόνια πριν, σημαντικό και πασίγνωστο ακόμα και σήμερα, και κάποιον άλλο που έζησε και ζωγράφισε την ίδια περίοδο, να μην είναι τόσο ή και καθόλου γνωστός πια. Η Μαρία Κουτσομάλη εξηγεί. Αυτό είναι ένα μυστήριο, ένα άδικο καμιά φορά, πολύ συχνά μυστήριο, αλλά δεν ορίζει η σημερινή ιστορία το τι θα πει η αυριανή ιστορία. Και θα πάρω ένα πολύ απλό παράδειγμα, τον Λιούν Πουρτού. Ο Λιούν Πουρτού δεν είναι γνωστός.
πέθανε στα 30 του σε ένα ναυάγιο όταν επέστρεφε από τις Ηνωμένες Πολιτείες στο Παρίσι, σε ηλικία ούτε 30 ετών. Μαζί του βυθίστηκαν στον ωκεανό και τα περισσότερα έργα του, γιατί τα μετέφερε μαζί του, και έχουν μείνει ελάχιστα έργα, ίσως μεταξύ 10 και 30. Το έργο που έχουμε στην έκθεση αυτή είναι η απάντηση του Πουρτού στον Georges Seurat και στο εμβληματικότατο έργο του που ορίζει το ξεκίνημα του νεοϊμπρεσιονισμού, που είναι το απόγευμα στο νησί της Grand Jatte. Μόνο που ο Πουρτού το μεταφέρει και το πάει στην Ορμανδία, αλλά και εκεί τοποθετεί με την ίδια προσοχή, με την ίδια ευαισθησία όλα αυτά τα πρόσωπα που βλέπουμε πάνω στην παραλία. Αυτό το έργο είναι σημαντικότατο. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι το 1979, όταν γίνεται μία ιστορική έκθεση που ονομάζεται «Ο Μεταϊμπρεσιονισμός», είναι μέσα σε αυτή την έκθεση. Οι συλλέκτες έχουν τον ίδιο ρόλο με τα μουσεία σε αυτή την περίπτωση. Ό,τι αγαπάνε πρέπει να το δείχνουν. Και οι συλλέκτες μας σε αυτή την προκειμένη περίπτωση έχουν κάνει πολύ ευαίσθητες επιλογές τέτοιου είδους. Τον Achille Lougy δεν νομίζω ότι τον γνωρίζει πολλοί κόσμος. Ελάτε να δείτε το δέντρο, το ανθισμένο δέντρο του. Ελάτε να δείτε τα 2 πορτρέτα του Louis Ayet. Όλοι αυτοί οι καλλιτέχνες που αδίκως έχουν επισκιαστεί με τα χρόνια που περνούν, είμαι αισιόδοξη. Μερικοί από αυτούς θα ξαναβγούν όταν θα αναδειχθούν και ανάλογα τα κινήματα στα οποία ανήκουν. Κάθε επεισόδιο αυτής της σειράς κλείνει με τον Ανδρέα Γεωργιάδη και τις φωτογραφίες που τον συγκινούν. Έτσι θα γίνει και σε αυτό το τελευταίο επεισόδιο. Ένα ακόμα στιγμιότυπο που έμεινε στην ιστορία για εμάς. Να το μελετάμε, να το θαυμάζουμε και να βρίσκουμε τη σύνδεση με το δικό μας σήμερα. Μία ακόμα φωτογραφία που φιλοξενείται στον κατάλογο της έκθεσης έχει τραβηχτεί στο Άμστερνταμ το 1966. Βρισκόμαστε στα εγγένεια της μεγάλης έκθεσης του William Copley, του Αμερικανού αυτού καλλιτέχνη, όπου παρευρίσκονται στα εγγένεια και ποζάρουν στον ίδιο τον Copley που τους φωτογραφίζει 4 μεγάλοι καλλιτέχνες. Ο Ρένε Μαγκρίτ, ο Μαρσέλ Ντουσόν, ο Μαξ Έρνστ και ο Μαν Ρέι. Και βλέπουμε 4 ανθρώπους οι οποίοι είναι και σε αρκετά προχωρημένη ηλικία, το 66, χαμογελούν, αγκαλιάζονται, είναι μαζί, ο καθένας τους. Πόσο συχνά διασταυρώθηκαν αυτοί οι άνθρωποι, όχι μόνο μέσω της τέχνης τους, αλλά και μέσω του αγώνα, κυρίως μέσα από το κίνημα του ρεαλισμού, αλλά πόσο συχνά αυτοί οι άνθρωποι βρεθήκανε για να δουλέψουν παρέα, να αγωνιστούν μαζί για πράγματα, για κεκτημένα. Και σκέφτομαι ότι ο 20ος αιώνας, αν μας προσέφερε τόσα πολλά καλλιτεχνικά κινήματα, είναι ακριβώς γι' αυτό, γιατί ουσιαστικά είναι η πρώτη περίοδος, μεγάλη περίοδος στην ιστορία της τέχνης, όπου οι ίδιοι οι καλλιτέχνες αυτοπροσδιορίζονται κινηματικά. Μέχρι το επόμενο κίνημα, μέχρι το επόμενο μαζί, μέχρι την επόμενη παρέα που θα τολμήσει να κάνει κάτι που θα αλλάξει το πώς βλέπουμε την τέχνη και τον κόσμο, να βλέπουμε, να μαθαίνουμε, να ταξιδεύουμε μέσα από τα έργα. Τι πιο ωραίο! Είμαι η Κωνσταντίνα Βούλγαρη και αυτό ήταν το 5ο και τελευταίο επεισόδιο της σειράς podcast από τον Μονέ στον Warhol, μια παραγωγή του Ιδρύματος Βασίλη και Ελίζας Γουλανδρή. Ευχαριστούμε θερμά όσους μίλησαν στα podcast και τη μικρή Άρκτο για τη μουσική επένδυση και για τη φιλοξενία στο στούντιό της για την ηχογράφηση του podcast.